Εγγραφείτε, εγγραφή στο κανάλι, like στο βίντεο και σήμερα το βράδυ 22:30 απαγορευμένη ιστορία και πάμε να ξεκινήσουμε να δούμε τι μας λέει όπως πάντα η φίλη μας η Περίτα σχετικά με την προέλευση της λέξης φάρμακον, το οποίο για μένα είναι ίσως ένα από τα καλύτερα που έχω διαβάσει. Πάμε λοιπόν. Φάρμακον. Παρά το φέρειν το άκος, όπου η λέξη άκος είναι η θεραπεία. Φέρακον τιόν επί δε του κακού παρά το φέρειν το άχος, το σημαίνον την βλάβην και φαρμακοτρίβε οι βαφείς ή τα φάρμακα τρίβοντες ή πολλούντες, ετυμολογικών το μέγα. Διτή η σημασία της λέξεως, που σημαίνει ότι η λέξη φάρμακο έχει δύο έννοιες. Το φάρμακον φέρει και άκος, όπου άκος θεραπεία, αλλά και άχος, στεναχώρια ίσον άγχος. Και τα ωφέλιμα λυπηρά γίνεται παρά την καταποσότητα άμετρων χρήσιν. Η μεν προς ακρίβειαν μίξης των απλών φαρμάκων ωφέλιμον ποιεί το συντεθέν. Ροπής, δηλαδή ζυγίσματος, ροπής δε βραχυτάτης ενίοτε παροραθήσεις λανθασμένης ου μόνον ουκ ωφέλιμον αλλά και βλαβερότατον και πολλάκις δηλητήριων, αναφέρει ο Σέξτος Εμπειρικός πυρονίων υποτυπώσεων Α134. Από άμετρη χρήση τα ωφέλιμα γίνονται λοιπόν λυπηρά. Οτιδήποτε κάνεις και φτάνεις στα άκρα. Η ακριβής μίξη των φαρμάκων ποιεί ωφέλιμον το συντεθέν, αλλά έστω και ένα βραχή, μικρό δηλαδή, λανθασμένο ζύγισμα, όχι μόνο ωφέλιμον δεν καθιστά το φάρμακον, αλλά βλαβερότατον και πολλάκις το μετατρέπει σε δηλητήριον. Εν ολίγης, αν δεν προσέχεις το φάρμακο, μπορεί και να γίνει, τι λέει ο λαός, φαρμάκι. Αγαθών φάρμακων εστίν ενίοτε και το μηδέν προσφέρειν, λέει ο Ιπποκράτης. Το καλύτερο φάρμακο είναι αυτό το οποίο δεν χρειάζεσαι. Γι' αυτό και λέμε ότι η πρόληψη είναι η καλύτερη αντιμετώπιση πάσας νόσου και πάσας ασθένειας. Φαρμακεύς είναι ο παρασκευάζων δηλητήρια, φαρμάκια. Φαρμακεύς επί των βλαπτόντων μάλλον ακούεται. Ενώ φαρμακοποιός είναι ο παρασκευάζων ιάματα ή αλλιώς φάρμακα. Συνεχίζουμε. Οι πρώτοι φαρμακολόγοι λεγόντουσαν, λέει η Πέριτα, ριζοτόμοι. Και νομίζω πως πάρα πολύ απλά μπορεί κάποιος να καταλάβει το γιατί. Ριζοτόμοι. Ήταν οι άνθρωποι οι οποίοι κόβανε, τέμνανε τις ρίζες. Ήταν οι άνθρωποι οι οποίοι πρώτοι έμαθαν λοιπόν την τέχνη του να ξεχωρίζουν τι είναι φάρμακο, τι είναι δηλητήριο και πότε πρέπει να κόβεται και πότε πρέπει να αφήνεται. Γιατί τα φάρμακα, να σας πω ότι πρέπει να κόβονται συγκεκριμένες ημέρες. Το ξέρουν ιδιαίτερα οι κάτοικοι που κατοικούν σήμερα στις Άλπεις, τέχνη η οποία δυστυχώς έχει εξαφανιστεί στην χώρα μας. Οι πρώτοι λοιπόν φαρμακολόγοι λεγόντουσαν ριζοτόμοι. Πατέρας της φαρμακολογίας θεωρείται σύμφωνα με πολλούς ο Διοσκορίδης, ο οποίος έχει γράψει και ένα νομίζω πεντάτομο, αν μπορώ καλά να θυμηθώ, το οποίο το έχω και στην βιβλιοθήκη μου. Σε επιγραφή στο Πήλιο, όπου φύεται η πλουσιωτέρα ποικιλία φαρμακευτικών φυτών, βρέθηκε η εξής αρχαία επιγραφή. Ουχ όσιον δε τους επισταμένους στα φάρμακα μισθού της κάμνους η βοηθήν αλλά πρίκα. Και φαντάζομαι ότι λίγο πολύ όλοι καταλάβατε τι σημαίνει αυτό. Πάμε λοιπόν να δούμε στα ελληνικά. Δεν είναι όσιο, δηλαδή δεν είναι σωστό, δεν είναι ευπρεπές, δεν είναι καλό. Αυτοί οι οποίοι γνωρίζουν καλώς τα φάρμακα να βοηθούν έναντι μισθού, αλλά πρέπει να βοηθούν δωρεάν. Χωρίς λοιπόν να παίρνουν αμοιβή. Σύμφωνα με τον Ιπποκράτη, ο κόσα, όσα νοσήματα δηλαδή, ο κόσα, φάρμακα ουκ ιείται σίδηρος. Όσα σίδηρος ουκ ιείται, πυρ ιείται. Όσα δε και πυρ ουκ ιείται, ταύτα χρή νομίζειν ανίατα. Δηλαδή, ο Ιπποκράτης μας ενημερώνει για κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Κάτι το οποίο θα έπρεπε ίσως να το λάβουν και υπόψη τους οι τωρινοί οι γιατροί. Λέει λοιπόν, όσα δεν τα γιατρεύουν τα φάρμακα, τα γιατρεύει ο σίδηρος. Όχι όμως ο σίδηρος προφανώς ο πόσιμος, οι κάψουλες δηλαδή σιδήρου ή αν θέλετε το συμπλήρωμα, έτσι, το μεταλλικό δηλαδή.
Όσα λοιπόν δεν τα γιατρεύουν τα φάρμακα, τα γιατρεύει ο σίδηρος και εννοεί φυσικά το νηστέρι του χειρουργού. Όσα δεν τα γιατρεύει ο σίδηρος, το νηστέρι, τα γιατρεύει το πυρ, η φωτιά ή κάτι άλλο. Και όσα δεν τα γιατρεύει το πυρ, αυτά θα πρέπει και να θεωρούνται από τους γιατρούς ανίατα. Μου άρεσε καταπληκτικά για άλλη μια φορά η ανάλυση της Πέριτας. Νομίζω πως, όπως ανέφερα και πριν, είναι μία από τις καλύτερες που έχω διαβάσει. Όπως σας είπα και πριν, σήμερα το βράδυ 22:30, δεύτερο μέρος της απαγορευμένης ιστορίας. Like και κοινοποίηση το βίντεο όπου εσείς κρίνετε ότι θέλετε να κοινοποιήσετε. Εγγραφή φυσικά όσοι από εσάς θέλετε και φυσικά το καμπανάκι για σήμερα το βράδυ στις 22:30. Από μένα ένα όμορφο μεσημέρι. Γεια σας.